Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο επόμενο βίντεο. Είμαι η Κωνσταντίνα. Έχουμε έρθει διακοπές στο Λιτόχωρο για Πάσχα. Από εδώ είναι ο Όλυμπος. Δυστυχώς είναι λίγο συνεφιασμένος, γιατί αυτές τις μέρες έχει πολύ κακό καιρό. Βροχές, αστραπές, μπουμπουλιτά. Και αυτό που ακούτε είναι τα σπουργητάκια. Αυτό θα κάνουμε σήμερα και θα σας δείξω και γενικά το κτήμα. Λοιπόν, έχουν κάνει τη φωλιά τους σε αυτή την κολόνα. Και όπως ακούγονται είναι και πολύ τυφαία. Οπότε παίρνω εγώ την κάμερα. Και ανεβαίνω στη σκάλα. Λοιπόν, ακούγονται ήδη πάρα πολύ ωραία. Και θέλω να μου μαντέψετε τι είδος είναι. Λοιπόν, ακούγονται πάρα πολύ ωραία. Είναι το ένα πάνω στο άλλο όπως βλέπετε. Είναι και πάρα πολύ γλυκούλια. Η μάνα του πήγε κάπου εκεί για να πάρει εφόδια για να τους τα δώσει. Και πάμε τώρα να σας δείξω το υπόλοιπο μας κτήμα. Να ξεκινήσω από αυτή την πλευρά που είναι από εδώ είναι η κηδονιά. Θα βγάλει φέτος κηδόνια γιατί όπως βλέπετε είναι λίγο μικρούλια. Σε λίγο καιρό η εποχή τους θα βγάλει. Από εδώ έχουμε τα ξύλα, γιατί ψήσαμε φέτος το ορνί, για μας χρησιμεύσαν πολύ. Από εδώ είναι ένα δέντρο, να πω την αλήθεια δεν ξέρω τι δέντρο είναι. Από εκεί κάτω είναι τα μπέλια, όπως βλέπετε. Από εδώ είναι η βρυσούλα, οπότε να έρχονται τα παιδιά πίνουν από εδώ νερό. Έχουμε και λουλουδάκια, αυτά τα άσπρα. Αυτά εδώ τα ροζ που βγαίνουν μόνο όταν έχει ήλιο, όσοι το ξέρουν αυτό. Και από εδώ είναι η τριανταφυλλιά μας. Έχουμε πάρα πολλές ελιές όπως βλέπετε. Και ένα μεγάλο έλατο. Και τον καιρό. Και ένα ωραίο άγαλμα. Και επίσης μια τριανταφυλλιά. Και την ροδάκινια. Που θα βγάλει και φέτος ρόδια. Γιατί αυτά είναι σύμβολο ότι θα βγάλουν τα ρόδια. Και εκεί πολλά λουλούδια. Λοιπόν, από εδώ όπως σας έδειξα και πριν είναι οι ελιές. Και πάμε στην κερασιά. Και γενικά, παιδιά, εδώ όταν έχει ήλιο είναι πάρα πολύ ωραία η ατμόσφαιρα. Λοιπόν, από εδώ είναι η κερασιά. Όπως βλέπετε έχει λίγα κερασάκια, αλλά δεν είναι ακόμα όρημα. Θα ρημάσουν από να είναι. Και εκεί κάτω έχει και άλλα λουλούδια. Λοιπόν, εκεί πέρα έχουμε επίσης πολλές ολιές. Εκεί πάνω είναι η αχλαδιά. Που επίσης και αυτή θα βγάλει αχλάδια γιατί είναι γεμάτο. Έτσι, που είναι, να σας το δείξω. Έτσι. Απλά είναι βρεχμένη η αχλαδιά. Να, έτσι θα είναι. Και θα γίνουν κανονικά αχλάδια. Από εδώ να πω και την αλήθεια, δεν ξέρω τι δέντρο είναι, οπότε θέλω να μαντέψετε στα σχόλια. Και αυτό τι δέντρο είναι. Και άλλες ελιές. Και η βερεκακιά που βγάζει βερίκοκα. Και δεν ξέρω αν φέτος θα βγάλει βερίκοκα γιατί δεν βλέπω κάποιο βερίκοκο. Να ναι. Λοιπόν. Και τέλος να σας δείξω τα δύο σκυλιά. Το πρώτο είναι αυτό. Και άλλη τριανταφυλλιά. Το πρώτο είναι αυτό. Είναι γερμανικός ποιμηνικός. Είναι πολύ γλυκούλη και πολύ ζωηρό. Γι' αυτό το έχω δέσει γιατί θα με ενοχλούσε. Γλυκούλη. Το λένε Άρη. Αλλά εδώ κάτω είναι μια φοβητσιάρα γιατί τέτοιος καιρός δεν τους αρέσει. Είναι η Τζάκη και είναι λοπικίδα. Και φοβάται πολύ. Οπότε αυτά. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, subscribe και κουδουνάκι. Και μην ξεχάσετε να γράψετε τι ράτσα είναι τα πουλάκια και τι είναι αυτό εκείνο το δέντρο. Θέλω να μαντέψετε. Αυτό εκεί. Αυτά. Bye, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.